σπαμπώνηροι μάγειρες ετοιμάζονται να κάνουν τη θάλασσα σούπα. Θέλουν να μετατρέψουν έναν όμορφο παραθαλάσσιο κόλπο σε τεράστιο καζάνι. Όμως τα νέα φτάνουν γρήγορα στο βυθό. Ο Βρασίδας, ένας μικρούλης αχινός, αποφασίζει να το σκάσει για να προσπαθήσει να σώσει τους φίλους του. Μα στα σκοτεινά νερά κολυμπούν οι τσούχτρες, που με τα πονηρά πλοκάμια τους θα προσπαθήσουν να τον σταματήσουν. Φέρουν άραγε τα ψάρια να σώσουν τον κόσμο τους? Φέρτε μου τη σούπα! Ο θεόβραστος Κάκτος και οι βοηθοί του ακονίζουν τις κουτάλες τους, σίγουροι πως το σχέδιο τους πέτυχε. Μα λίγο πριν το τέλος, μια έκπληξη τους περιμένει στην κατσαρόλα. Ένα σύγχρονο οικολογικό παραμύθι που δεν πρέπει να χάσετε.